Δεν προλαβαίνει να κάνει. Όπως είναι αυτό. Πολλά γινόταν πάντα το ίδιο. Τότε εμείς είχαμε και την Παπαία, τσακωμούς. Κάνει καλή δουλειά. Είναι έτοιμο. Έχει δύο σπέρα. Η αλλαγή που κάναμε εμείς η Ένωση και μας είπε παιδιά συναντή και ο ΑΟ. Γιατί υπογράψαμε αντικορονίδα. Μπράβο! Γιατί ήταν εδώ γνωστή και ο Δήμαρχος. Μόνο σου ρε! Μόνο σου ρε! Έχουμε και τις εκλογές. Βλέπεις και οι Δήμαρχοι. Έλα ρε φίλε. Έλα ρε, πάρ' τον γκολ τώρα. Κάτω με το δεξί ρε. Κοιμηθήκανε. Το ξέρετε τώρα όμως πήγε ο ένας να του δώσει το χέρι και έλπεξα. Έπρεπε να τα αφήσει να δώσει το χέρι. Βάζει την μπαλά έξω. Πάρ' τον γκολ εκεί. Ας την έκανε κατευθείαν. Την έκανε τόσο κοντά. Αν το αγόρι μου. Να το. Όχι, δεν ήταν. Ένας τρέχει πάνω στην πάρα. Σας πουλάει. Εγώ θα λείπω και δεν ξέρω ποιος θα είναι ο Κώστας. Άκου να σου πω. Βάζω τη χαμέκη και θα μην το πληρώσεις. Εγώ στο δικό μου... Ω, έφυγες! Αλλά βγάζει το Μιχάλη ρε. Όχι στο μήνυμα, πάντα τη βγάζουν την μπάλα. Άμα το κι άλλοι παίκτες υπάρχουν. Του παλιός. Άντε ρε Βάση! Κοίταξε, κατούχα ρε ένας. Τράβα το γκολ! Αν υποφέρει κατά τις 2,5 ώρα, εγώ 4 ώρα αγώνα. Πάρε με τηλέφωνο. Το αφήνεις, δεν χρειάζεται παιδιά, δεν θέλω παιδιά, αλλά με... Μπροστά έβρε η μπάλα, τι είναι αυτό ρε. Εντάξει, βάλει το βάζει. Α, πρέπει να το βάλεις και έρθω. Κάμω ρε Μίμη. Καλή, τρέξε. Δεν πειράζει, σας βάλεις και σκάνεις. Κάτσε εκεί τώρα. Μπράβο ρε Μητσό. Έχουμε εμείς την μπάλα για το επιθετικό φάουλ. Όχι, επιθετικό φάουλ. Επιθετικό φάουλ. Πάμε ρε ρε. Τι έδωσε, το έδωσε. Φάουλ. Το είδε τώρα. Το έδωσε στο βάρ του, το έδειξες. Ναι, μίλησα με την εδώ συνεννόηση. Α, εντάξει. Κατευθείαν και όχι η Αγγλία να κατευθείαν. Ναι. Δεν κάνουμε ούτε λεπτό. Πάλι τηλέφωνο. Πάμε Μαρικλέν! Φαίνεται, αφού φαίνεται. Ορίστε το. Δεν μπορούσα να το τι θέλει τεχνικό σου. Να σπάσει. Γρήγορη πάσα, δεν είναι και κατευθείαν σου. Μπράβο ρε Ιωνά. Να τη σπάσει λίγο πριν να φτάρει. Ναι. Μπράβο ρε Μεγαλή. Βάλτο, μπράβο.
Ouais, parce que j'ai recordé. Ah, c'est juste cadré maintenant. C'est vrai. Bravo, πάρτι! Ok, donc je t'appelle, c'est recordé maintenant. Μπράβο, Ιράλ! Πάμε! Σίγουρα! Σίγουρα! Τώρα, μέσα. Έλα ρε, 2. Βγάλε την ρε Μιχάλη αριστερά, δεξιά γάμο το. Γίνονται κόλλο ρε! Σίγουρα, Μιμή! Έτσι, μπράβο! Μπράβο, ήρεμα! Πάμε θέση! Ήρεμα, Φίλιππε! Περίμενα να έρθετε! Μπράβο! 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 Παίρνα, ωραίο! Φάου! Φύγει από εδώ εγώ. Φιλοπώνησε. Δεν πιάνει μόνο τους έξω. Ναι, μας δυσκολεύσατε στα μισά, ήταν το πιο δύσκολο παιχνίδι. Και τρέχει. Και ένα εκεί με τον Μπόπ σου φέραμε, αλλά και εκεί ήμασταν πολύ χαλιά. Το να τρώνε το χαλανδρίο. Και αυτό, ναι, αλλά και αυτό, έτσι, όπως τώρα μαζευτήκαμε, πήραμε 2-3 από την ΚΑΠΑ 11. Είναι φίλος σου λέει. Δεν ξέρω ποιος βαράει. Ναι ρε Γιάννη. Τώρα του δίνουμε λάθος μόνοι. Εκτός από ένα που τον πήρε ο Παναθηναϊκός. Σε ποια κάπα παίζει στον Παναθηναϊκό? Ο μικρός ή στην ΚΑΠΑ 11. Ποιο είναι του Νικολάκη το επώνυμο? Μερί. Ποιο είναι το επώνυμο του Νικολάκη? Το επώνυμο του Νικολάκη ποιο είναι? Πώς? Το επώνυμο του Νικολάκη πήγε στον Παναθηναϊκό ποιο είναι? Ο Νικολάκης πήγε στον Παναθηναϊκό, ποιο είναι το επώνυμο του? Μαλάκα τον κάναμε delete τον παίκτη, έτσι έφυγε και τον κάναμε delete. Πετρόχυλος. Ο παππούς του έπαιζε με τον Χατζηπαναγή στον Ηρακλή. Αλλά όχι Πετρόχυλος. Άλλο όνομα, πώς το λέγανε, δεν θυμάμαι. Φύγε Μιχάλη, φύγε. Μιχάλη, τράβα κάποιον, φύγε. Εξτρέμει. Ανέβαμε καλά εκεί, ανέβαμε καλά. Ωραία είναι μάλλον. Γεια σου ρε ball boy! Μπράβο Μιχάλη, μπράβο!
Παλεύουν όλοι για αυτούς και περπατάει. Πάμε, πάμε, πάμε! Έλα, δε! Μην βιάζεστε, μην βιάζεστε! Μπράβο ρε Ιωνά! Μπράβο Φίλιππε! Έλα μη με πάρτινε ρε. Βάλ' το φλάγα, βάλ' το αγόρι μου! Έτσι μπράβο, έτσι μπράβο! Αυτό ήταν Μπρινιόλι, όχι, Λοντίγκιν Φώτης. Στάσεις ακίνδυνος την έχεις δει πώς παίζουν. Ο τερματοφύλακας έχει καλά πόδια, παίζει και παίζουν πολλοί συναντεπίδες. Δεν πρέπει να κάνεις λίγο βάθος, τους βλέπεις. Ήρεμα, ήρεμα ρε! Έλα Μανώλη! Μπράβο Μητσό! Φτιάχτονα! Μπράβο Πάρη! Αφού θα δεις και δίνεις και λέει έλα. Μπράβο Ίσμα! Μπράβο Ίσμα! Μπράβο! Λέγαμε να δείξουν το κατάλληλο ήταν ο δικός μου. Άκου που γίνει, έφυγε. Γιώργο, θα πάρουμε και από τότε. Γιώργο, οπότε την αντίστοιχη δουλειά. Γιατί τον Στέφανο δεν κάνουν κάτι. Πρέπει να πάω πάλι στο Μπράβο Μίτσο!
Μπράβο ρε Μιμή. Πάμε Μιχάλη! Του βγήκε το κοντρόλ. Πλάγια η μπάλα, πλάγια. Τραβάει κιόλας. Κουράστηκε. Γιατί ρε, μπροστά σου ρε. Κάτι είχε δει. Μπράβο, μπράβο, μπράβο! Μπράβο Χριστάρα! Σουτ! Μπράβο, μπράβο! Πιάσε Βασίλη, πιάσε! Αργείς! Νομίζω ότι τον βάλουμε και την άλλη Κυριακή μέσα να κρίνει οι μπάλες. Και αύριο τον έχουμε από πίσω, Ναι, ναι, τον έχουμε κλείσει. Καλά έτσι είναι ρε. Μόνο στην έβγαλε. Καλή κίνηση! Μπράβο! Σίγουρα! Μπράβο! Αλλάξουμε! Μπράβο ρε Ιωνά. Γεράσουμε καφέ αυτό. Της μεροκάματος. Εγώ δικό μου προσφορά για μονιμότητα. Είσαι offside, Μανώλη! Είσαι ο καλύτερος μπολμπόι! Τον αδελφό σου, τον αδελφό σου. Μπράβο. Να το φάλτσο. Τον πύργο στην κόρφα. Μια ταχύτητα. Μπορεί να με βάλει στον κέντρο να σε βοηθήσει. Και στο κέντρο βάτα, να σε τρέχει εκεί που λέω, ό,τι θέλεις. Εντάξει, τον Μωράν πες τον έβαλε σήμερα. Έτσι αυτό. Μπράβο Μανώλη! Καλό ήταν. Ήταν σαν να πει. Φύγε, φύγε. Μπράβο. Μπράβο! Θα την πάλι κιόλας. Στήσε την μπάλα! Στήσε την μπάλα! Δεν κάνουμε καλή δουλειά. Μαθαίνει, καινούριος τώρα, μαθαίνει. Καινούριος είναι. Μαθαίνει, μαθαίνει. Πολύ σφάλτσο. Άντε πάλι. Θα τη βγάλουμε σήμερα τώρα, θα γίνεται. Ναι ρε, εσύ. Θέλει να το πάρει κατευθείαν αυτό τώρα.
Καλή να το βάλει πάλι. Ρε Φαντίκ, περίμενα να πούμε σήμερα δεν πάει. Πέτρο μόνος. Κάτι είναι ρε μάνα. Ίσμα, γύρνα, δες Ίσμα. Μπράβο Μιχάλη! Μπράβο Μαύρο Μιχάλη. Βασίλης. Έτσι. Πάλι ο Αντώνης. Και πάλι ο Αντώνης. Κόντρα, όλα πάνω. Μπράβο Βασίλη. Μπράβο Πολυμπόη. Πάνε να βάλουν γκολ τώρα. Ναι. Μπράβο. Έδωσε κάρτα να φύγει. Τα σκόρουμε. Άλλο λάθος που κάνει. Πάμε δυνατά!